με τη ζωντανή μετάδοση του μάτς όλων των εποχών. Και κάποιοι κουφαδίκανε γύρω μου. Λοιπόν, αυτό είναι το μάτς που όλοι περιμένατε. Στην δεξιά πλευρά, που είναι στην αριστερή γιατί είστε στο YouTube, είναι ο Μάικεους, ο νάνος με το κράνος. Και στην αριστερή είναι ο βασιλιάς Δούρβας. Και κάπου τώρα θα υποτίθεται θα έπρεπε να πούνε κάτι. Εγώ θα πω κάτι πολύ σοβαρά, Μάικιους. Μια ζωή, πιστεύεις ότι είσαι ο βασιλιάς του ίντερνετ, μια ζωή καταστρέφει τα μυαλά των νεαρών. Είναι μάρτυρας μου εδώ πέρα η βίβλο, η Αγία Γραφή, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Σήμερα θα υποφέρεις. Και αφού κερδίσω θα ονομάσω το Comedy Lab σε κομμωδία του Αριστοφάνη, γιατί είναι Αμερικάνοι εδώ πέρα, σε μισό. Αυτό. Αυτό εδώ θα φύγει. Τέλος. Τα ακούσατε από τους ίδιους τους! Τους μαχητές! Ναι, τους αστρομαχητές! Πάμε κατευθείαν στο παιχνίδι! Τι καταστροφή. Αμηχανησυγεί Πάμε κατευθείαν στο παιχνίδι! Το καλύτερο η αμηχανησυγεί για μένα, είναι το πιο Μ' αρέσει αστείο. να το κάνει, το πουλάει ωραία. Έκοψες. Ωραία. Ζόρ, πού είσαι, ρε? Θα βγεις? Οκ. Ξεκινάμε! Λοιπόν, οι δύο εχθροί μας έχουν διαλέξει εξής χαρακτήρες. Ο Δούρβας έχει διαλέξει τον Ζακ. Ο Μίστερ Μάικεους έχει διαλέξει τον Μπάιμαν, το οποίο δεν ξέρω τι λέει για σεξουαλικές προτιμήσεις. Η μάχη είναι... Έτσι! Νιώστο! Το νιώθει, κατά πάσα πιθανότητα, ή και όχι. Λοιπόν, ενώ βλέπουμε αυτά τα δύο... Απλά με ζάλισε και μ' άφησε. Ναι, σε Άρα άφησε. ρε μαλάκα 4 hit combo τώρα για πλάκα. 4, ναι. Το 2 hit combo. Το 4 hit combo φίλε στο... Τώρα ποιος το νιώθει, ποιος το νιώθει βαθιά, ποιος! Εκείνος! Πάει το ποδάρι σου φίλε. Λοιπόν, νικητής στα πολύ χαμηλά. Και χάνει πρώτη τη ζωή του. Πάρτα! Ο Δούρβας. Όχι εγώ. Next stream moxie. Τι εννοείς εξ Τώρα. τύπου? Σήκω πάνω ρε, σκουλί! Έτσι. Να το 3-3. Έλα! Για να δούμε. Δεν θα καταφέρει να κάνει κάτι εκτός από το να χορεύει και να πετύχει τίποτα. Να ημωρικό τύπο, να η τσουτζί! Τι αυτή τη στιγμή. Για να δούμε. Που χάνουμε! Από γωνία σε γωνία αυτό το Έτσι παιχνίδι. ο Δούρβας! Να σου πω, θα βαρεθείς να τρως παντέτα, το λέω. Μην το μαράς. Μην το μαράς. Τι Πες κάνεις του για μένα? φιλικά. Δεν τελείωσα ακόμα. Άρε, πούστη, μόνο το ένα χέρι σου σπάσα. Γιατί. Πόσα χέρια περίμενες? Πες μας. Πάρτα στον Πάρα τοίχο το. όλα! Γιατί εγώ στην αρένα Συνεχίζει μεγάλωσα! να σπάει γόνατα. Όταν εσύ πήγαινες στα κολέγια, εγώ πάλευα σε αρένες αληθινές! Κάτσε ρε σπάρα. Καταλαβαίνεις! Καλά, εντάξει. Μεγάλωσα στον δρόμο εγώ! Ρε μαλακα, έχεις μείνει χωρίς λεκάνη, το έχεις καταλάβει. Στον δρόμο μεγάλωσα, Μάικιους! Πάρε ξανά ρε μαλακα, αυτό θα κάνω, όλο το βράδυ αυτό θα κάνω. Όλο το βράδυ. Όλη νύχτα. All night long Sweet Suzy. Αυτή τη στιγμή είναι 2 οι ζωές και για τους δύο παίκτες μας. Για να δούμε ποιος θα είναι ο χαμένος. Σε περίπτωση που χάσει ο Δούρβας. Κρακ! Όχι! Σε περίπτωση που χάσει ο Μάτιος κάνει αυτό. Κανένας δεν θα κερδίσει το βασιλιά Δούρβα. Κάτσε. Κανένας! Ακόμα σου σπάω πράγματα ρε μαλακα, περίμενε. Δεν μπορώ. Είστε και δύο με την ίδια ζωή αυτή τη στιγμή. Για να δούμε. Συνεχίζουμε να σπάμε, δεν έχουμε πρόβλημα, εντάξει. Πελέκατον. Τελευταίος γύρος. Τελευταία ζωή και για τους δύο. Για να δούμε ποιος θα είναι ο μεγάλος νικητής. Πάμε. 3 hit combo για να δούμε. Στο 75% αυτή τη στιγμή. Οπα. Μαλακα δεν μας ηλίθεια. Όχι quit, όχι το θα νικήσω! Έτσι νιώστο! Την έμαθες φίλε μου. Ναι. Έτσι απλά. Τι έγινε? Έτσι Και απλά. έχουμε τον μεγάλο νικητή. Σας πω πως... Αφού είχα μια παραπάνω ζωή! Και μια παραπάνω ρε μαλακα. Ρε είναι σοβαρός. Διαιτητή παραθέση. Τις ίδιες ζωές είχατε. Ευχαριστώ. Είσαι σατανιστής.
Δεν ξέρω να παίζω. Εγώ νίκησα, εγώ αυτό ξέρω. Τι τώρα να το κρίνουμε έτσι, πάμε τι. Λοιπόν, Αυτός είναι ο βασιλιάς της Ελλάδος που με το που χάνει όσε βολιά είχα μια ζωή παραπάνω και λοιπά. Είπα ότι είμαι βασιλιάς, όχι gamer, έχει μεγάλη διαφορά. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχει script πάντα σε όλοι. Κάποιος δεν ξέρει να χάνει. λοιπόν, Τι awkward. πάμε για την τιμωρία. Μάικιους, σαν νικητής του σημερινού event, I thought you'd never ask. είναι η ώρα. Ξέρεις τι είναι το πρόβλημα, έχω ατσαλένιο Ξέρεις τι είναι μαλλί το και αν καλό? προσπαθήσεις δεν θα τα καταφέρεις Ποιο να είναι μου το το καλό? κόψεις. Τουλάχιστον Δεν το- θα καταφέρεις να μου το κόψεις. Όχι μη, εντάξει όχι. Περίμενε. Έχω μια φοβία με τα ψαλίδια. Όλο ήταν μια πλάκα για να γελάσει το ίντερνετ. Δεν χρειάζεται να με κουρέψεις. Δεν χρειάζεται να με Μα μου κουρέψεις. ήρθες και έτοιμος. Δεν χρειάζεται να με κουρέψεις. Σήκω λίγο να δεις. Δεν χρειάζεται να με κουρέψεις. Όχι, βοήθεια! Βοήθεια! Μπράβο, Τι κάνω μπράβο, εκεί πέρα! μπράβο. Όχι την ξεριστική, όχι! Κόλλησε το μαλακισμένο που Εγώ κόλλησε. στο παντρέ σιδερένιο το μαλλί μου, δεν θα κοπεί! Τι είναι αυτό, αυτό είναι καλτσιτιά ρε μαλάκα. Έτσι τάκι απούστη. Έχεις το καπάκι πάνω. Άντε το καπάκι. Ναι. Μάκη, θα το πληρώσεις αυτό. Θα το θυμηθείς. Αυτό θα μας παρακαλεί Εγώ 15 ώρα. αυτή Είσαι τη χειρότερο, μάσκα, τι είναι αυτό ρε μαλάκα. αυτή τη μάσκα θα τη βγάλω μία μέρα. Μην μου κόψεις γύρω από τα αυτιά γιατί έχω μεγάλα αυτιά και τα φαίνονται γύρω. Θα πάμε προς το μισάκι, πλάκα μου κάνεις. Πρέπει να κλείσουμε αυτό. Έρχομαι εδώ. Κράτα καλά σου. Τι κάνει αυτός ο Κάτσε πουλής! περίμενε με. Εσύ έχεις το φραπέ εδώ πέρα. Τι θέλει αυτός εδώ! Φύγε από εδώ! Ασήμαντες Πώς σάλια! σου φάνηκε. Σάλια. Πώς σου φάνηκε διαιτητή. Του ρίξα τρίχες να το κάνω. Ήταν αυτό, θα κόσει από τα χάρια σου με είδες. Πάρε. Κάποιος να κρατάει την τρίχα. Δούρβα κράτα ρε φίλε. Να σου πω, κοίτα μου ήρθες και έτοιμος Μα να μην ξύρεις όλο αυτό. Ανασηκώσει λίγο, ανασηκώσει. Σήκω λίγο. Όχι, σήκω τελείως. Κοίτα. Με μια απλή κίνηση. Ανέρβαλα αγαπητέ. Κάποιος να βάλει το κουρέα της Σεβίλης στο CD. Τι έγινε Θρούμπα? Έχασες. Για να μην ειλικρινής τώρα που το σκέφτομαι βλέπω και το θετικό της κατάστασης. Ποιο είναι το θετικό? Δεν θα πληρώσω Για κουρέα. να βάλουμε στο Πάνω στο... Πες μου. Μαλία, ρε. Α, είναι δραμμένο. Ώστε έχασε. Χτες έκανα μπάνιο ρε μαλάκα μετά από 2 χρόνια μόνο και μόνο γιατί ήξερα ότι θα με κουρέψεις. Φαντάζομαι ήταν χτες δηλαδή. Ούτε το ψαλιδικό δηλαδή Η αυτό μαλλί. επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά ρε μαλάκα. με το Αλλά αυτό είναι μαλλί. σύμπα, δεν είναι μαλλί. Θες λίγο λουκανόπιτα, θρούμπα. Εσύ δεν έχεις μαλλιά, μην μιλάς. Να σου πω, 3 πόντους, 4 Το λέει δίπλα μου έτσι. Αλλά μην με ξεκολλιάζεις. Τα φουκ. Στο Ίκα. Θέλεις και αφέλειες. Στο κικέρι. Κάτω όπως να είναι. Να σου αφήσω χέρι. Όχι, μην Θα το αφήσεις. αφήσουμε μουλέ. Μου λέει το κουρεύει να πούμε, καλώς το τρώει. Δηλαδή. Λοιπόν, σταματάμε τη μετάδοση. Ναι, κόβουμε.